Καλησπέρα σε όλους. Βρισκόμαστε στον απόϊχο της Παγκόσμιας ημέρας της ποίησης. Yesterday it was the International Day of Poetry and against racism. Και σήμερα έχουμε μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα συνάντηση. Βρισκόμαστε μέσα σε ένα υπέροχο πάρκο, σε ένα πολύ βαρυμένο ιστορικά κτίριο. Υπάρχει μια σημαντικότατη έκθεση που αρχίζει ένα κύκλο εκθέσεων για τη γενιά των δημιουργών του 80. Οι περισσότεροι είναι διευθυντές εργαστηρίων
και καθηγητές στις δύο σχολές τέχνης, με ισχυρότατη ποικιλομορφία μεταξύ τους. Δεν αποτελούν κίνημα, αλλά είναι ο τρόπος, ο εξαιρετικά διαφορετικός, για να υψώσει αυτή η χώρα εν μέσω κρίσης την αντίδρασή της στην ομοιομορφία, στη διαφήμιση, στη συμφλιβή που μας επιβάλλουν τα social media ή οτιδήποτε άλλο. Και να πούμε ότι ρε παιδιά, μπορεί όλα να πηγαίνουν στραβά, αλλά να κοιτάξτε τι κάνουμε, τι παράγουμε. Ένα πολιτισμό που δεν είναι υποχρεωτικά ένας αρχαίος πολιτισμός και τα σπαράγματά του, αλλά κάτι πολύ σημαντικό, τωρινό και ζωντανό. Που ξεκινάει από την τριτοβάθμια εκπαίδευση και καταλήγει μέχρι τα δημοτικά μας. Έχουμε λοιπόν ένα πολύ σημαντικό ζωγράφο της γενιάς του 80, τον Γιάννη Φωκά, με επιθετικά χρώματα και επιθετικά μεγέθη, κυριολεκτικά όπως βλέπετε καταργεί τους τοίχους και αποφασίζει να μας εισάγει σε ένα πολύ ιδιωτικό σύμπαν. Από την άλλη, έχουμε έναν συγκλονιστικό κατά την άποψή μου συνθέτη, τον Ελευθέριο Καλκάνη, που αντιπαραθέτει σε όλα αυτά τα επιθετικά χρώματα τα δικά του επιθετικότατα ηχοχρώματα. Δομές ακουστικές που αναπτύσσουν ένα κεντρικό θέμα σε frames αλληλοδιάδοχα και μας καλεί να τα γεμίσουμε με εικόνες. Είναι το έργο Pictures. Και κάπου ανάμεσα στους δύο, ένα φάντασμα του μεγάλου λογοτέχνη, νομπελίστα, πεζογράφου και ποιητή, του Μπόρχες. Γιατί Μπόρχες και γιατί σήμερα? Γιατί ο Μπόρχες, εκτός από μεγάλος ποιητής και μεγάλος λογοτέχνης, στο τέλος της ζωής του, είναι ένας σοφός τυφλός. Κρατάει εγκλωβισμένες πίσω από τα τυφλά του μάτια, τις μνήμες των χρωμάτων και των αντικατοπτρισμών. Είναι σημαντικοί οι καθρέφτες και τα χρώματα. Ποιος άλλος θα μπορούσε να είναι απολογητής της δυτικής λογοτεχνίας και της δυτικής τέχνης παραπάνω από αυτόν που κρατάει όλα τα κληρονομήματα της Οξφόρδης στη Νότιο Αμερική. Εξίσου βασανισμένη και εξίσου παράξενη με εμάς αυτή τη συγκυρία. Έχουμε λοιπόν τον Μπόρχες να στέκεται ανάμεσα στη ζωγραφική του Γιάννη Φωκά και στις συνθέσεις του Ελευθέριου Καλκάνη. Ελευθέρη, τι έχεις για μας απόψε? Το έργο Exploding Pictures αποτελείται από το Pictures και το Frames. Αφήνω σε εσάς και τη φαντασία σας να μπει μέσα με τον οποιοδήποτε τρόπο. Σας αφήνω να ταξιδέψετε. Χίλια ευχαριστούμε, είμαστε έτοιμοι. Να σας παρουσιάσω τους μουσικούς, τους σολίστες της Φωνικής Ορχήστρας, έναν ξεχωριστά και όλους μαζί αποτελούν ένα ενιαίο σύνολο. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ θερμά για όλη την προσπάθεια και για όλη την θέληση που δείξαν από την πρώτη στιγμή για να κάνουμε αυτό, γιατί θέλει θέληση, δεν θέλει μόνο υποχρέωση από την υπηρεσία, αλλά θέλει θέληση και αγάπη. Και εκτός ωραρίου, όπως και σήμερα, όπως και γιατί είμαστε και δημόσιοι υπάλληλοι, αλλά ταυτόχρονα καλλιτέχνες. Κανείς μας δεν είναι δημόσιος υπάλληλος. Όλοι μας είμαστε δάσκαλοι εδώ πέρα. Κανείς μας δεν είναι δημόσιος υπάλληλος. Πάμε λοιπόν. Ο λόγος για τον οποίο κάθομαι είναι για να μπορείτε να απολαμβάνετε όλοι σε ενιαίο πλάνο τις θέσεις. Τον οίκο. Να μην κάθεται ένας ψηλός εκεί και δεν.
αλλά και όταν το νερό σαν να γράφει σε μια αυλαγιά στραβία με το φτερό του έναν άστροφο πουλί, μες στο βυθό του τάλου γαλάζια του ουρανού που αχνάει σε βάθος. Και ακόμα στη στριπνή μπροστά επιφάνεια του μαύρου έπαινου αμυδρά που λαμπυρίζει, κάτι σαν μάρμαρο ή σαν ρότο σχηματίζει, λάβοντας σε μια ονειρική διαφάνεια. Μετά από τόσα χρόνια, εδώ, στον ίδιο δρόμο, όπου μετρώ αμήχανα τις φάσεις της σελήνης, αναρωτιέμαι ποιος μηχανισμός της μνήμης να μου σπέρε για τους καθρέφτες τέτοιων δρόμων. Καθρέφτες από μέταλλο, με λάμψη που κρατάει καλά κρυμμένη μέσα στο σκοτεινό μαόνι μια πορφυρί ομίχλη. Και αργά θολώνει το βλέμμα σου, όπως το κοιτάς, σε κοιτάει. Πλήθος εκτελεστές, ψυχροί και γυάλινοι, που κάποια αρχαία συνθήκη τους έχει τάξει, επιτελώντας ίσως μια δημιουργία στην πράξη, να αναπαράγουν συνεχώς τον κόσμο άγρυπνο. Και απλώνουν πάνω στην αβέβαιη τούτη μάζα, τον ήλικο ενός ιστού αράχνης που την πνίγει. Κάποιες φορές τα βράδια του στη λίγη, του ανθρώπου η ζωντανή, ζεστή ανάσα. Παραμονεύει το γυαλί. Και μόλις νιώσεις έναν καθρέφτη μέσα στην κάμαρα να υπάρχει, δεν είσαι μόνος πια. Αρχίζει η μάχη με τις αστραφτερές της χαραυγής διακλαδώσεις. Όλα συμβαίνουν στο παρόν. Δεν έχεις μνήμη. Σε αυτές εδώ τις γυάλινες οθόνες διαβάζουμε αντίστροφους κανόνες. Λες κι είμαστε τίποτα κατά φαντασία, Ραβίνη. Ο Κλάβδιος, βασιλιάς εντός ονείρου, δεν ήξερε πως ήταν πρόσωπο της φαντασίας, ώσπου του παίξαν τη σκηνή της προδοσίας οι παντομήμες κάποιου θεατρίνου. Τι χρησιμεύουν οι καθρέφτες και τα όνειρα, που ο μοναδικός τους ρόλος είναι να απλώνουν και το απατηλό μας σύμπαν να κυκλώνουν με αντικατοπτρισμούς του απείρου δίχως όρια. Για όλη αυτή τη συμμετρία σκέφτηκα πως έχει ο δημιουργός έναν εξήγητο κρυμμένο πάθος. Με σκοτάδι να χτίζει στο ίχνο το βάθος μια διαφάνεια κρυστάλλινη. Το φως. Τη νύχτα έπλασε γεμάτη όνειρα ο Θεός. Μορφές μες στους καθρέφτες που μας μοιάζουν, ώστε να αισθανόμαστε πως είμαστε απλώς μια αντανάκλαση. Γι' αυτό και μας τρομάζουν.
πραγματικά φανταστικά ή ξεχασμένα, κάποιος παθιάστηκε να βάλει τάξη στο σύμπαν. Κάθε εικόνα, κάθε ήχο, κατέγραφε με ζήλη και σκυμμένος στο έργο του έμεινε απορροφημένος μέχρι να γράψει και τον τελευταίο στίχο. Και ενώ ήταν έτοιμος στην τύχη να δοξάσει, σηκώνοντας τα μάτια, είδε πέρα ένα σημαίνιο δίσκο στον αέρα. Και έτσι κατάλαβε πως το φεγγάρι είχε ξεχάσει. Όσο κι αν είναι επινοημένη αυτή η ιστορία, δείχνει αρκετά καλά ποια είναι η πορεία. Όσο για επάγγελμα έχουμε διαλέξει, να μεταγράφουμε τη ζωή λέξη προς λέξη. Το σπουδαιότερο χάνεται πάντα όμως. Για κάθε τι υπερφυσικό θεωρείται νόμος, που εξαίρεσή του δεν μπορεί να αποτελέσει αυτή η σύνοψη της εμπλοκής μου στη σχέση με το φεγγάρι. Δεν θυμάμαι αν κάποιο βράδυ το πρώτο είδα στα ουράνια των Ελλήνων να βγαίνει ή λάμποντας το ασήμωμα των φύλων της οικιάς, πλάι στο σπιτιού μας το πηγάδι. Λένε απρόβλεπτα πως η ζωή τραβάει, όμως και ευχάριστες εκπλήξεις μας φυλάει. Και κάπως έτσι έγινε το βράδυ που με εκείνη, αγκαλιασμένη σε κοιτούσαμε σελήνη, μα πιο πολύ από των νυχτερινών βλεμμάτων, θυμάμαι εκείνα τα φεγγάρια των ποιημάτων. Τον τράγκον μου σκόλπιζε τρόμο μαγεμένο, σαν του Κεβέδο το φεγγάρι ματωμένο. Και ο Ιωάννης, στο βιβλίο με τα σημεία, τα φοβερά, τις γοερές φωνές, έκανε μνήα σε κάτι κατακόκκινα φεγγάρια πυρωμένα. Θυμάμαι όμως και φεγγάρια ασημένια.
πιο συμμετρικοί καθρέφτες, πιο σκληροί καθρέφτες, ούτε η αυγή, η πολυκύματη, είναι πιο απόκριφη. Είσαι εκείνος, ο Πάνθυρας, που μόνο από μακριά, στο φεγγαρόφωτο, μας επιτρέπει να κοιτάζουμε η μοίρα. Μάταια σε ψάχνουμε με στους ανεξιχνίαστους μηχανισμούς κάποιου θεϊκού νόμου, πιο απόμακρος και από το δειλινό ή από το γάγι. Εσύ κρατάς της μοναξιάς το μυστικό αντικλείδι. Η ράχη σου αφήνεται στον άλαφρο του χεριού μου το χάδι. Μα είναι ο Γάτος, ο Πέπο. Αιώνες τώρα που μου χαθεί στη λησμονιά, αφήνεις μόνο το χέρι το διστακτικό να σ' αγαπά. Ζεις σε αλλιώτικους καιρούς. Εξουσιάζεις ένα κόσμο κατάκλειστο, όπως του ονείρου. Έτσι είναι αυτός ο Γάτος. Άσπρος ο γάτος και ολομόναχος. Και χαίρεται στη λαμπερή σελήνη του καθρέφτη. Και δεν μπορεί να νιώσει ότι όλη αυτή η ασπράδα και αυτά τα μάτια που ποτέ δεν έχει ξαναδεί μέσα στο σπίτι είναι η ίδια του η εικόνα. Ποιος να του πει ότι ο άλλος που το παρατηρεί, μόλις που πάει να γίνει όνειρο αυτού του καθρέφτη, συλλογίζομαι πως τούτη εδώ η συμμετρική γάτη, τόσο ο γυάλινος όσο και ο άλλος που το αίμα του κοχλάζει, δεν είναι παρά είδωλα που παραχωρεί στον χρόνο έναν αιώνιο αρχέτυπο. Αυτό βεβαιώνει στις Ενεάδες, σκιά επίσης ο Πλωτίνος. Πιανού προγονικού Αδάμεν παραδείσο, πιανείς ανερμήνευτης θεότητας, είμαστε τάχα εμείς, ο σπασμένος καθρέφτης.
Είμαστε ο ποταμός που επικαλεί σε Ηράκλειστε. Είμαστε ο χρόνος. Η άειλη ροή του παρασέρνει λιοντάρια και όρη. Δακρύβρευτους έρωτες. Σποδό της Ιδονής. Ατέρμονη, απατηλή ελπίδα. Άλλο τίποτα δεν είμαι από αυτές τις εικόνες που ανακατεύει η τύχη και κατονομάζει η πλήξη. Μ' αυτές, αν και τυφλός και τσακισμένος, έχω να δουλέψω τον ακατάλητο στίχο. Και αυτό είναι το χρέος μου, να σωθώ. Ας έδινε ο Θεός η χαρακτηριστική μονοτονία αυτού του συνονθιλεύματος που συγκέντρωσε ο χρόνος, όχι εγώ, και που άφησε να περάσουν κείμενα παροχημένα που δεν θα τολμούσα να διορθώσω, γιατί τα είχα γράψει με διαφορετική αντίληψη περί λογοτεχνίας. Ας έδινε ο Θεός αυτή η μονοτονία να είναι λιγότερο έκδηλη από τη γεωγραφική ή ιστορική ποικιλία των θεμάτων. Από τόσα βιβλία που έχω εμπιστευτεί στο τυπογραφείο, κανένα πιστεύω δεν είναι τόσο προσωπικό όσο αυτή η μπερδεμένη και άτακτη συλλογή ποικίλης ύλης. Επειδή ακριβώς είναι γεμάτη αντανακλάσεις και παρεμβολές. Λίγα πράγματα μου έχουν συμβεί, αλλά διάβασα πολύ. Ή καλύτερα, μου έχουν συμβεί λίγα πράγματα που να αξίζει να διατηρηθούν στη μνήμη. Περισσότερο από τη σκέψη του Σοπενχάουερ ή από τη μουσικότητα της αγγλικής γλώσσας. Κάποιος άνθρωπος βάζει σκοπό της ζωής του να ζωγραφίσει τον κόσμο. Χρόνια ολόκληρα γεμίζει επιφάνειες με επαρχίες, βασίλεια, βουνά, κόλπους, καράβια, νησιά, ψάρια, σπίτια, εργαλεία, αστέρια, άλογα και ανθρώπους. Λίγο πριν πεθάνει, ανακαλύπτει ότι αυτός ο υπομονετικός λαβύρινθος των γραμμών σχηματίζει την αυτοπροσωπογραφία του.
κάποιος ζωγράφος μας υποσχέθηκε ένα πίνακα. Τώρα στη Νέα Αγγλία έμαθα το θάνατό του. Ένιωσα για άλλη μια φορά την πίκρα του να συνειδητοποιήσει πως είμαστε κάτι σαν όνειρο. Συλλογίστηκα εκείνο τον άνθρωπο και τον πίνακα που χάθηκα. Μόνο οι θεοί μπορούν να υποσχεθούν, γιατί είναι αθάνατοι. Συλλογίστηκα το μέρος που είχαμε διαλέξει για να κρεμάσουμε τον πίνακα. Κάτι που δεν θα συμβεί τώρα πια. Ύστερα σκέφτηκα, αν βρισκόταν εδώ, αργά ή γρήγορα, θα γινόταν ένα ακόμα αντικείμενο, ένα συνηθισμένο μάτι στο λίδι του σπιτιού, ενώ τώρα είναι δίχως τέλος και δίχως όρια. Μπορεί να πάρει οποιοδήποτε σχήμα, οποιοδήποτε χρώμα και δεν επηρεάζει τίποτα. Υπάρχει κατά κάποιο τρόπο, θα επιζήσει. Θα επεκτείνεται σαν μουσική και θα μείνει κοντά μου ως το τέλος. Σε ευχαριστώ, Χόρτελα. Οι άνθρωποι μπορούν και αυτοί να υποσχεθούν. Γιατί στην υπόσχεση μέσα κάτι υπάρχει από αθανασία. Παρουσιάστε παρακαλώ να κάνει σολίστ. Κυρία Μιρένα Ρούτσι. Κυρία Μαριά Παπατσοπούλου. Κυρία Λίλια. Κυρία Μόνικα Δάλου στην Πιόλα.
Χριστοδούλου. Με το 8ο καταπληκτικός, Γιάννης Γιωβάνης. Εγώ χωρίς χειροκρότημα να παρουσιάσω τις δικές μου τις ηθοποιούς, που δεν είναι ηθοποιοί. Η πολύ αγαπημένη μου συνάδελφος, καθηγήτρια φιλοσοφίας της τέχνης στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, η Χαρά Μανάκου. Η Άννα Τινοπούλου, αρχιτεκτόνισσα και υποψηφία διδάκτορα. Η Λένα Κορομιλά, παλαιογράφος της Βουλής. Η Τζίνη Γεννηματά, πολιτισμολόγος και υποψηφία εγώ εντάξει. Χάρηκα πάρα πολύ που σας είχαμε σήμερα. Ελπίζω να διασκεδάσατε όσο εγώ το βρήκα υπέροχο. Να ανακοινώσουμε τα τέλη για το επόμενο εξυπλώτη, που είναι στις 2 Μαΐου. Βεβαίως.